Συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι, την συζήτησή μας. Κάθε Κυριακή μετά τις 11 η ώρα το βράδυ, 3ωρη εκπομπή στο Έξτρα, ο πολιτικός μαραθώνιος. Η εκπομπή μεταδίδεται και δορυφορικά από το δορυφόρο Χότμπερτ, καθώς επίσης και στο ίντερνετ στην ιστοσελίδα μας www.enoskendron.gr, που βλέπετε καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής στο κάτω μέρος της σελίδας, της οθόνης σας. Αυτή είναι η επίσημη ιστοσελίδα μας. Σε αυτήν μπορείτε να παρακολουθείτε και τις εκπομπές μας με εικόνα και ήχο, σαν να είναι τηλεοπτικό πρόγραμμα. Μπορείτε λοιπόν όλες τις μέρες και όλες τις εβδομάδες και μέσω ίντερνετ να βλέπετε την εκπομπή που κάνουμε εδώ κάθε Κυριακή. Δούμε τώρα και μελλοντικώς τι άλλο μπορούμε να κάνουμε μέσω ίντερνετ για να αυξήσουμε τη βοήθεια προς το Ένωση Κεντρών, προς το κόμμα μας. Τώρα, κάτι θέλετε να ρωτήσετε εσείς, κύριε Νικολαίδη? Δεν το κατάλαβα. Θέλω να πω το εξής. Ναι. Αν δουλεύει κάποιος μέχρι τα 67 του χρόνια. Αν δουλεύει κανείς μέχρι τα 67 του. Ναι. Πώς θα δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας? Εδώ κοιτάγανε σε κάποιες επιχειρήσεις. Νέες θέσεις εργασίας θα δημιουργηθούν αν παταχθεί η διπλοθεσία και τριπλοθεσία. Ναι. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν διπλοθεσίες και τριπλοθεσίες. Μάλιστα. Δηλαδή δικηγόροι, και είναι σε 4-5 διοικητικά συμβούλια, στην Marfin Bank, στην Eurobank, συγχρόνως. Μάλιστα. Και παίρνουν πάγιες αντιμισθίες. Αυτό πρέπει να απαγορευτεί. Όπως επίσης πρέπει να απαγορευτεί, αν είσαι δημόσιος υπάλληλος, να δουλεύεις παράλληλα και ιδιωτικό γραφείο. Ναι. Πρέπει να απαγορευτούν κάποια πράγματα και από εκεί θα εξοικονομηθούν θέσεις εργασίας. Τώρα, το 67 δεν είναι θέση της Ένωσης Κεντρών. Λέω εγώ ότι η Ευρώπη όλη δίνει συντάξεις στα 67 γιατί προσπαθεί να σταματήσει η πληγή των προώρων συντάξεων. Γιατί η πληγή των προώρων συντάξεων μειώνει τη δύναμη του κράτους να ανεβάσει τις συντάξεις. Αν εγώ έχω να δώσω σε ανάπηρο 30 ετών, σε πολλούς ανάπηρους, δεν λέω 1 και 2, για 5 και για 10 και για 1000 δεν θα συζητούσα. Αν έχω να δώσω σε κάθε λογής πολύτεκνους που πρέπει σαν κοινωνία, έχω υποχρέωση να δώσω. Έτσι. Τη μητέρα, αν έχει 2 παιδιά, να τη βγάζω στα 20 χρόνια. Όλοι αυτοί πρέπει από κάπου να πάρουν τα λεφτά τους. Και σταματάνε να δίνουν, γιατί βγαίνοντας σε σύνταξη ένας εργαζόμενος πάβει να δίνει σε ένας και αρχίζει και αρμέγει. Όσο γρηγορότερα λοιπόν αρμέγουν την αγελάδα, τόσο λιγότερο γάλα θα μένει για τους υπόλοιπους. Αυτό. Παλαιότερα στη Γερμανία είχαν αρχίσει να πατάξουν την ανεργία με πρόωρη έξοδο από την εργασία. Ναι. Και οι ίδιοι είδαν ότι αυτό δεν απέδωσε και πάνε τώρα στα 67. Οι Γερμανοί που πριν 15 χρόνια πιστεύανε, ο Σμιθ, η κυβέρνηση Σμιθ του καγκελαρίου, τότε ήμουνα και εκεί, επεδίωξε να πατάξει την ανεργία μέσω μείωσης του μήκους εργασίας. Μάλιστα. Ναι. Και δεν απέδωσε και γυρίσανε τώρα, διότι και αυτοί πάθανε. Πιστεύετε ότι τα όρια ηλικίας θα μείνουν στα 67 όταν δεν γεννιόνται παιδιά? Όταν προσέχετε, μα γιατί επικαλούμαστε όλο τα παιδιά και τα παιδιά? Ωραία, μα ποια θα πληρώσουν? Εγώ βλέπω, ας πούμε, 30 γεννούν μόνο ένα παιδί. Δεν πάνε σε δεύτερο. Γιατί σου λέει με τι λεφτά, κύριε Λεβέντη. Μα το έγκλημα που ήδη έχει γίνει είναι ότι όσοι. Το κόστος ζωής τρώει η μητρότητα και όχι. Όχι, το έγκλημα είναι ότι τα λεφτά που έχουν δώσει οι ηλικιωμένοι για να πάρουν σύνταξη τα έχουν ήδη φάει. Δεν έπρεπε οι συντάξεις να πληρώνονται από αυτούς που δουλεύουν σήμερα. Εκεί έγινε το μεγάλο έγκλημα. Ναι, αυτό ενώ αναλογεί ένα συνταξιούχος προς 4 εργαζομένους, εδώ έχουμε την αναλογία. Λεφτά τα ταμεία. Έχουμε μια αναλογία. Λαμβάνονται υπόψη και οι πρόωρες. Δηλαδή, άμα δείτε την υπόθεση του ασφαλιστικού, τρελαίνεστε. Και αυτοί που λένε σαν τον Τσίπρα, σαν την Παπαρίγα, να γίνει προς τα άνω εξίσωσης, αυτοί είναι παράφρονες, θα πω, δεν τους λέω με κακία, ούτε υβριστικά, είναι παραφροσύνη να λες, να ανεβούν και οι μικροί. Ναι. Γιατί προφανώς δεν είσαι πολιτικός να ξέρεις με τι λεφτά. Θέλεις μόνο ευχάριστος να είσαι.
Ναι, έτσι, ότι πράγματι όλο το ζήτημα αυτό πρέπει με σοβαρότητα στο μέλλον. Και σας είπα, ο Καραμανλής αυτή τη στιγμή, με τη σύγκρουση που έκανε με τα συνδικάτα, λίγη εξοικονόμηση χρήματος πέτυχε. Περισσότερο το τζαμπουκά πάει να σπάσει, ώστε μετά τις εκλογές να έρθει ένα πιο επώδυνο νομοσχέδιο, μετά από άλλα 3 χρόνια ένα ακόμη πιο επώδυνο, και να έρθουμε στην τελική ευθεία. Γιατί και να τηρηθεί ο νόμος του Καραμανλή και να τα αφήσουμε έτσι, σε 4 χρόνια τα μισά ταμεία θα φτωχέσουν και δεν θα έχουν να δώσουν σύνταξη. Πάλι δηλαδή. Μην νομίζουμε ότι αυτό που κάνει ο Καραμανλής είναι σωτήριον. Είναι σωτήριον υπό ποιαν έννοια? Ότι εισάγει στην έννοια του να βάλεις νοικοκύρεμα, την αποδέχεται μια κοινωνία που μέχρι τώρα μόνο βολευόταν, δεν συζητούσε τίποτα. Μέχρι τώρα, αν μίλαγες με Έλληνα, σου λέει: αν μου πειράξει μια τρίχα από τα μαλλιά μου, θα τον εφάω. Κάτι τέτοια ακούγες. Αυτή τη στιγμή, περνώντας αυτό το νομοσχέδιο, νοοτροπιακά είναι μια επιτυχία. Αλλά από ασφαλιστικής πλευράς μικρή θεραπεία. Έγινε η αρχή πάντως, κύριε Πρόεδρε. Έγινε όμως ένα βήμα. Έγινε ένα βήμα τη στιγμή που κάποιοι άλλοι την ίδια ώρα υπόσχονται και είναι ψεύτες και υποκριτές. Αυτό είναι. Δηλαδή τη στιγμή που ένας Παπανδρέου είναι ντροπή του, ενώ γνωρίζει την αθλιότητα του ασφαλιστικού, βγαίνει και κάνει πορείες μαζί με τους απεργούς της ΔΕΗ. Αυτό είναι ντροπή του. Γιατί δείχνει ότι θέλει ψήφους. Στο βωμό της ψηφοθυρίας θυσιάζει κάθε πολιτική αξιοπρέπεια. Να βγω και ασπινάσω. Ναι. Μα τώρα ορισμένα ταμεία πέφταν έξω και απλά ενοποιούν τα υγιή με τα μη υγιή ταμεία. Δεν υπάρχει κι άλλη λύση. Όταν ο Σιμίτης είπε οι έχοντες και κατέχοντες θα πληρώσουν, αγόρι μου, τους πλούσιους γιατί τους θέλουμε? Σε δύσκολες ώρες να κάνουν κάποιες θυσίες, να ζήσει και ο υπόλοιπος ο κόσμος. Το πλούσιο, γιατί εμείς και στον πλούσιο, κάποτε ο Βαρδινογιάννης μου λέει, του λέω, παίρνει 2.000 ευρώ παίρνει από το πολεμικό ναυτικό ο Βαρδής Βαρδινογιάννης, σύνταξη. Και του λέω, γιατί ρε εσύ να τα παίρνεις, αφού δεν τα έχεις ανάγκη? Λέει, αφού μου τα στέλνουν με το ζόρι με τον ταχυδρόμο, αφού με φορολογούν, εγώ θα ήθελα να τα υπέρ Ελλάδος να τα χαρίσω. Αλλά δεν επιτρέπουν, θέλουν να τα στέλνουν, λέει, με το ζόρι. Κάντε νόμο, κόφτε τα. Αφού λοιπόν του πλούσιου του δίνουμε, που δεν τα έχει ανάγκη, θα έρθει και η ώρα του να του κόψουμε. Εκείνη την ώρα τον θέλουμε παρόντα. Όχι να σηκωθεί να πάρει, όπως μου απειλούν μερικοί, τα αεροπλάνα να πάνε Ελβετία. Ο πλούσιος χρειάζεται στις δύσκολες στιγμές, όχι μόνο στο Κυπριακό, σε κάθε στιγμή. Γιατί μου λένε όλοι, δώσαμε στο τσουνάμι, πάω σε διάφορους και μου λένε έδωσα 40.000 ευρώ στο τσουνάμι. Του λέω, σε τούτο το τσουνάμι που έρχεται εδώ πέρα, που είναι 10 φορές χειρότερο από την Ισία, από εκεί που στο διαλέγει, τούτο εδώ τι έκανες? Μου λέει, αφού είναι λοποδίτες, τι να κάνω? Αφού ό,τι και να δώσεις, εδώ τα τρώνε 5-10, λέει. Και έχει δίκιο σε αυτό. Έχουμε και μια άλλη αντίληψη στην Ελλάδα, ότι και να προσφέρουν οι πλούσιοι κάτι, τα τρώει ο Καραμανλής, τα τρώει δεν ξέρω ποιος τα τρώει, και ο λαός δεν ωφελείται τίποτα. Και είναι λίγα πιθανό και αυτό μέσα στη χαπούζα να ισχύει. Πρόεδρε, συγγνώμη. Σωστά. Ήθελα, κύριε Πρόεδρε, στα επίκαιρα θέματα που είναι τώρα έτσι, που ταλανίζουν τον τόπο, ένα είναι με τους ΟΤΑ, που όλοι με τα απορρίμματα έχουν γεμίσει οι κάδοι, βγήκαν σκουπίδια έξω από τους κάδους, γεμίσανε οι δρόμοι, γεμίσαν τα πεζοδρόμια. Πελάτες δεν πάνε στα μαγαζιά, λέει, να ψωνίσουν λόγω της οσμής, όλα αυτά. Χάλια διόρθωτη. Και απλώς κάνω σαν Έλληνας πατριώτης, δηλαδή, την εξής παρατήρηση. Όταν συμβαίνουν όλα αυτά, αυτοί οι μεγάλοι συνδικαλιστές, θα φύγω λίγο για να πάω σε ένα μεγάλο συνδικαλιστή που είναι γενικός γραμματέας στη Γενόπ ΔΕΗ. Εγώ τον θυμάμαι χρόνια, ακούγεται ένας ρίζος, και τον πρώτο πολίτη της χώρας που για μένα είναι ο εισαγγελέας, ο κ. Σανιδάς. Τον είπε Σανιδάδα? Όχι, είπε συγκεκριμένα ότι δεν πάει να βάλει κυβέρνηση, λέει, 10 σανιδάδες, λέει, να πούμε εμείς θα προχωρήσουμε και θα κάνουμε αυτό που θέλουμε, να περάσουν το Ταβατζηλίκι, το συνδικαλιστικό Ταβατζηλίκι. Ναι. Στην εκπομπή του κ. Τριανταφυλόπουλου. Ναι. Και θέλω να φτάσω στο εξής. Όταν τώρα τελικά ο νόμος θα ψηφιστεί τώρα για το νομοσχέδιο πώς είναι, θα συνεχίσουν αυτοί και θα λένε ότι εμείς θα συνεχίσουμε 24 ώρες απεργίες. Ναι. Συγγνώμη. Από εκεί και ύστερα όμως εγώ θα περιμένω από την κυβέρνηση να κάνει την επιστράτευση.
Τι θα κάνουν από εκεί και Δεν πέρα. θέλει ακόμη. Το παίζει και ο Καραμαλής. Εντάξει, μήπως βρεθεί να πούμε κάποια. Πέσει νερό στο κρασί. Αλλά ήθελα να επανέλθω πάλι τώρα με το θέμα δηλαδή των απορριμμάτων που έχουν μαζευτεί. Αυτά εντάξει, θα λήξει απεργία, αυτό το παρατραβάνε κιόλας. Θα μαζευτούν τα σκουπίδια, να πούμε, έτσι, θα γίνει αποκομιδή, θα φύγουν τα σκουπίδια. Αυτοί οι δρόμοι κάτω που έχουν πέσει τώρα, πέριξε και βροχή, τα μικρόβια, όλα αυτά τα πράγματα, θα γίνει και απολύμανση ή έτσι ανεβαίνουν και οι αρρώστιες, και γι' αυτό στην Ελλάδα τα νοσοκομεία είναι γεμάτα με αρρώστους. Δηλαδή αυτοί οι κύριοι μόνο το τι θα πάρουμε, τι θα φάμε, τι θα πιούμε και μην το πω να με χαρακτηριστικά στα ελληνικά, πέρα από τόσο πολλοί φιλοτομαριστές που γίνανε και ντρέπουμε τελικά και με πολιτικούς που έχουν γίνει όμοιροι και σέρνονται ουραγοί πίσω από τους πορείες που κάνουν. Η πολιτική είναι όμοιρη της ψήφου και του μικροφόνου. Πρέπει να βγαίνει στις τηλεοράσεις να είναι ευχάριστη. Γι' αυτό νομίζω ότι και βγήκε και είπε και κάτι να με τελείως εξωπραγματικό κάποιος άλλος συνδικαλιστής μεγαλοσχήμων και αυτός εκεί της Γενόπ-ΔΕΗ, ότι το 76% λέει, που κάνανε λέει, δημοσκόπηση του ελληνικού λαού είναι με το μέρος τους. Και λέω ήθελα να ξέρω. Και στη Μακεδονία το 90 είναι να μην τους δώσουμε το όνομα. Ας πάνε να πείσουν τον Μπούς και τους από εκεί. Ολοκληρώνω κύριε Πρόεδρε. Δεν λέει τίποτα. Αυτά είναι ηλιθιότητες. Ολοκληρώνω. Αν υπήρχαν λεφτά, ακούστε κάτι. Πρώτος εγώ, αν υπήρχαν λεφτά θα τους έκανα και αύξηση. Ας είναι ρετυρέ, θα τους έκανα ουρανοξύστες. Ναι, αλλά αφού πάρουν και οι πιο κάτω, αφού πάρουν και οι χαμηλότεροι. Ναι, δεν έχω. Αλλά κλείνοντας κύριε Πρόεδρε. Αλλά αυτοί θέλουν να μην είναι νηστικός ο υπόλοιπος κόσμος και αυτοί να μην είναι άθικοι. Κλείνοντας κύριε Πρόεδρε, τελειώνω με το εξής. Δηλαδή τόσο καταράκωση το θεσμό, να μην σέβονται δηλαδή την ανωτάτη δικαστική αρχή που είναι ο εισαγγελέας του Αριοπάγου. Τελικά υπάρχει μια αναρχία σε αυτό το κράτος, δηλαδή μπορεί να ξεστομίζει οποιοσδήποτε. Δεν υπολογίζω σανιδάδες, δεν υπολογίζω τίποτα. Αυτός ο κύριος θέλει, συγγνώμη Νίκο, αυτός μάλλον μήπως πηγαίνει να το παίξει, να ολοκληρώσω τι θέλω να πω. Να το παίξει δηλαδή ότι ο μεγάλος αντικαταστατικός που υπήρξε να πούμε και έκανε επανάσταση και ερχόμενο αν ποτέ με το συνασπισμό να βρει το Πασόκ να πάρει καμιά θέση σε κανένα κοινοβούλιο. Ναι, αλλά ο κύριος Ανιδάς έπρεπε να επέμβει και όταν παίρνουν τα λεφτά από τα ασφαλιστικά ταμεία και τα τρώνε ορισμένοι. Έπρεπε να επέμβει και εκεί. Ναι, τα έκανε πλημέλημα ο Σιμίτης, όλα αυτά και παραγραφήκανε. Ακούστε, ο σεβασμός στη δικαιοσύνη πρέπει να υπάρχει αναμφίβολα από όλους μας. Αλλά και η δικαιοσύνη έχει δώσει αφορμές. Έτσι, ότι κομματικός ποδηγετείται. Δεν νομίζω, κύριε Πρόεδρε. Έχει δώσει στο παρελθόν κάποιες αφορμές επιλεκτικής συμπεριφοράς. Έχει δυστυχώς και η δικαιοσύνη δεν είναι απόλυτα. Η δικαιοσύνη από τη στιγμή που πληρώνει και ο φτωχός. Ότι στην προκειμένη περίπτωση. Αν με επιτρέπετε όμως, έκανε και κάτι ωραίο, μου έκανε εντύπωση ο πρόεδρος των αστυνομικών Αττικής. Υπέβαλε μηνύσεις σε αυτούς που πετάξανε τα απορρίμματα πάνω στους αστυνομικούς. Και μπράβο στον καινούργιο αρχηγό, τον κύριο Πανέλαβε τώρα, αρχηγός αστυνομίας, που πρέπει να έδωσε εντολή να μην επιτεθούν οι αστυνομικοί. Οι κάμερες το δείχναν, το είδα και εγώ έτυχε. Οι αστυνομικοί πρέπει να δείξουν καρτερία και υπομονή. Ναι, αλλά όχι να πετάνε όμως σκουπίδια πάνω τους, να πέντε άνθρωποι κι αυτοί. Εργαζόμενοι είναι. Πάνω στη διαδήλωση γίνονται πολλά. Δεν είναι σοβαρά. Δεν είπαμε ότι είναι σοβαρά. Ούτε ότι είπαμε είναι. Οι άλλοι της ΔΕΗ πάλι πετάγανε αυγά στους αστυνομικούς. Αυτοί πετάγανε σκουπίδια. Κοιτάξτε, θέλετε να σας πω και κάτι. Έχουν και ένα δίκιο οι απεργοί. Ο κάθε Καραμαλής, αν τα έλεγε αυτά που πάει να κάνει τώρα πριν τις εκλογές, δεν θα έπαιρνε την ψήφο. Νομίζω έχουν δίκιο. Οι απεργοί σε τι δεν έχουν δίκιο. Ακούστε, υπάρχει και δίκιο και άδικο των απεργών. Το δίκιο ποιο είναι? Ότι καλό είναι το κάθε κόμμα πριν τις εκλογές να λέει την αλήθεια και όχι να την αφήνει για μετά και να ευνηδιάζει. Ναι. Και το άδικο τώρα που έχουν αυτοί οι απεργοί ποιο είναι? Ότι είναι ρετυρέ, κοιτάνε για την πάρτη τους και άλλος κόσμος πολύ πιο πεινασμένος δεν μιλάει καθόλου. Και αυτό πλέον με τρελαίνει, λέω τι γίνεται σε αυτή τη χώρα. Η γενιά των 600 ευρώ, οι άνεργοι, πότε θα βγουν στους δρόμους? Όλο βολεμένους των 2.500, των 3.000 ευρώ, των 5.000 ευρώ οι λιμενεργάτες. Δηλαδή, καταλάβατε. Αλλά υπάρχει όμως και το δίκαιο. Ο Καραμαλής, αν καθόταν χαρτί και καλαμάρι και έλεγε τι θα κάνει, δεν θα το έπαιρνε το ποσοστό που πήρε.
Για το Πρωτοπασόκ. Δεν ξέρω, μπορεί η Ένωση Κεντρών. Α, εντάξει. Αυτό, γιατί άκουσε κάτι, βλέπω, συνάντησα προχθές ένα κύριο από την Αμοργό στην Ευρυπίδου, τελείως τυχαία. Περνάγαμε, με πλησιάζει, μου λέει τελικά είμαι εγκληματίας, μου λέει. Αντί να δώσω την ψήφο σε σένα, 5 ψήφους έχω σε ένα δύσκολο νησί, την Αμοργό. Και ενώ μου έχεις, λέει, και έναν που μου έφερε χαρτιά και πήρα το χαρτί και ήξερα ότι είσαι δίκαιος και μιλούσες για δικαιοσύνη στις συντάξεις, εγώ παρασύρθηκα, μου λέει, και δεν σε ψήφισα. Αυτό, δηλαδή βλέπετε ότι δεν είπα να ψηφίζανε Πασόκ. Το Πασόκ πρέπει να τιμωρηθεί για 20ετή ανομήματα και αμαρτήματα. Αλλά γιατί ένα κόμμα σαν την Ένωση Κεντρών να είναι μες στη Βουλή ο Καρατζαφέρης, να είναι μες στη Βουλή με 23 βουλευτές το συνασπισμός και ο χώρος του κέντρου, ο χώρος του κέντρου που είναι της λογικής, των επιχειρημάτων, της αλήθειας να είναι απ' έξω, στην απ' έξω, γιατί έτσι γουστάρει στον Βαρδινογιάννη, στον Αλαφούζο και σε άλλους 5. Λοιπόν, αυτά είναι σοβαρά πράγματα. Δεν είναι ότι θα έπαιρνε την ψήφο το Πασόκ. Το Πασόκ σίγουρα δεν θα την έπαιρνε. Αλλά θα επιτρεπόταν και σε κόμματα καινούργια να τολμούσε ο κόσμος να τα ψηφίσει. Όταν όμως έλεγε ευχάριστα όλα ο Καραμαλής, πήγαινε σε αυτόν. Έχουμε οι Έλληνες την επιπολαιότητα να πιστεύουμε όλους. Έχουμε αυτή την επιπολαιότητα. Πρόεδρε, η κατάσταση είναι ανεξέλεκτη. Εδώ μιλάμε για σκουπίδια τη στιγμή που βλέπουμε το κοριτσάκι με τις μπαταρίες και έχει σπαράσει η ψυχή μας και δεν έχει γίνει παρέμβαση αγγελέως. Αυτό θέλω να πω. Τι κοριτσάκι είναι αυτό? Με τις μπαταρίες που νεσολευότανε. Πού? Στο σπίτι του η κοπέλα που είδαμε όλοι μας στις κάμερες. Που είχε σηματοδότη. Λοιπόν, και δεν επαρενεύει η εισαγγελέας τώρα, γιατί μιλάμε για σκουπίδια και αν πετάξανε οι αστυνομικοί. Δηλαδή αυτό είναι να μας πάραξε όλους. Εδώ το γιο του κυρίου Αναγνωστόπουλου, γιατί πάτε μακριά τώρα. Ακούστε, σε μένα το 92 που με χτυπήσανε στη Θεσσαλονίκη, αφήσανε, έγινε η εγχείρηση, μου ανοίξανε 19 πόντους το μυ στο κεφάλι, στα Μάλγαρα. Με αφήσανε στο Ιπποκράτιο της Θεσσαλονίκης, έγινε η εγχείρηση κτλ. Και την άλλη μέρα εμφανίζεται ο Πεπονής, τότε ήταν υπουργός, που λέει, πήρε στην οικογένειά μου πάνω και είπε, θέλετε να διαθέσουμε ένα σε 130 να κατεβάσουμε στην Αθήνα τον κύριο Λεβέντη? Και λέμε τώρα θα του κάνουμε και κακό, του είπαν οι δικοί μου οι γιατροί. Αν τον, άλλο λέει πριν την εγχείρηση να τον μεταφέραμε, να είναι κοντά στο σπίτι του. Αλλά αν τον μεταφέρετε τώρα που θέλει ακινησία, τότε θα θέσετε σε κίνδυνο τη ζωή του, απάντησαν οι γιατροί. Και έτσι γλίτωσε και το 130 ο Πεπονής. Αλλά αφού είχα πεθάνει, ας πούμε, θα έφερνε ενισχύσεις. Δηλαδή σαν τον Παπαφλέσσα, που του λέγανε ο Νικηταράς και άλλοι θα σου φέρουμε ενισχύσεις, τον αφήσανε, δεν έμεινε ένα ζωντανός και μετά οι ενισχύσεις. Δεν θέλω να τα ανοίξω το θέμα. Κύριε Πρόεδρε, αυτή τη δουλειά κάνανε. Κύριε Πρόεδρε, το θέμα κάνανε στο παιδί του κ. Αναγνωστόπουλου. Το αφήσανε 2 ώρες αβοήθητο, δεν πήγε να τον πάρει νοσοκομιακό. Και μετά... Δεν θέλω να το ανοίξω το θέμα, θα με επιτρέψετε. Θα ανοίξει μοιραίως όμως, γιατί αυτό πρέπει να πάει και στην δικαιοσύνη. Στάδιο, αλλά ο Αναγνωστόπουλος ο Μάκης έκανα όρκο εγώ. Το παιδί μου όταν πήγα και το... Εγώ την περίπτωση δεν ενδιαφέρομαι για την εγγυό σου. Για του κάθε παιδιού, και όταν ήρθα στο μνημόσυνο εκεί με πόνο ψυχής έβλεπα ένα πατέρα να αντέχει μέχρι και χαμογελούσε, δηλαδή έδινε και ένα τόνο έτσι χιούμορ, ενώ ο άνθρωπος είχε χάσει το παιδί του. Μεγάλη δύναμη δηλαδή, ψυχής, για τον κύριο Αναγνωστόπουλο. Και δεν χρειάζεται να τα πω εγώ, είναι καταγεγραμμένα ποιες ήταν τελικά οι μεγάλες με αυτές οι ικανότητες αυτού του παιδιού. Ναι. Ξέρετε τι είναι, κύριε Πρόεδρε, να ιδρύει ομάδες διάσωσης. Είχε το τζιπ Τσερόκι 4x4 και στη Λέσχη μέσα είχε φτιάξει ομάδες. Και όταν του έλεγα κανένα φορά, και όταν του έλεγα κανένα φορά, καλά, πατέρας 2 παιδιών το παιδί. Αλτρουιστής, ναι, πατέρας 2 παιδιών και παιδί Εργένης, με σύζυγο και με 2 παιδιά ο στημένη επιχείρηση, γραφίστας, με πολλές επιδόσεις τέλος πάντων. Αλλά ξέρετε τι θέλω να πω, κύριε Πρόεδρε, στο θέμα αυτό, και δεν θέλω τώρα να το ανοίξω γιατί είναι προανακριτικό ακόμα στάδιο. Είναι κάποιοι δημοσιογράφοι που έχουν ενδιαφερθεί να δώσουν, θα δω, αν δεν δώσουν τη διάσταση που πρέπει, ξέρω τι θα πω και πώς θα ανοίξω τα χαρτιά μου. Όταν του έλεγα, κύριε Πρόεδρε, καλά μωρέ Νίκο μου, το κράτος δεν έχει υπηρεσίες να τρέξουν σε αυτά τα πράγματα που τρέχεις εσύ
σε βροχές, σε χιόνια, να πάει να απεγκλωβίσει πυρκαγιές, πρώτος, μουτζουρωμένος συνέχεια. Και να γυρίζει και να μου λέει, αχ βρε πατέρα, δεν μπορεί να με καταλάβεις πώς νιώθω όταν μπορώ και σώνω ανθρώπους. Ναι, αισθανόταν... Τέτοιο αλτρουιστή. Μα ο εθελοντισμός δεν λέω έχω. Ο εθελοντισμός δεν σημαίνει ότι αναλαμβάνει τις υποχρεώσεις του κράτους. Ο καθένας έχει μέσα του αυτή την τάση. Είναι εσωτερική ορμή. Ναι. Αλλά ας μην το θέμα αυτό, μην το πλατιάσουμε, γιατί έχω τους λόγους μου. Μια ερώτηση. Εκεί στη Χαλκίδα τρώτε κανένα ψαράκι στην παραλία? Έχει ή πρέπει να έχεις 200 ευρώ να πληρώσεις? Την άλλη φορά σου φέρω εγώ, γιατί να έρθεις εκεί. Όχι, εντάξει, αλλά θέλουμε και λίγη θάλασσα, λίγη αλμύρα να μυρίσουμε. Έχουμε απ' όλα. Στη Χαλκίδα δεν ερχόμεθα μόνο για να φάμε ψάρι, για να δούμε και τους ανθρώπους. Θα πάμε στη Δροσιά για να μυρίσουμε λίγο. Θα πάμε σε ένα μαγαζί στην Ερέτρια που έχουμε εμείς δικό μας, εκεί θα τα γευτείς όλα. Ναι. Πρώτα να σου κάνω τώρα μια ερώτηση για το ασφαλιστικό. Σας βρίσκει σύμφωνο για την πρόωρη περικοπή των συντάξεων? Και μετά θα πάω στον κύριο Αλιφραντή, γιατί είπε εύκολα. Πρόωρη περικοπή ή περικοπή προώρων? Συντάξεων. Περικοπή προώρων συντάξεων. Σας βρίσκει σύμφωνο? Εάν το κράτος δεν έχει λεφτά, και φαίνεται ότι δεν έχει. Γι' αυτό ήθελα να συμφωνήσω και με τον ότι κινδυνεύουμε σε 5 χρόνια να μην παίρνει κανένα σύνταξη. Μάλιστα. Οπότε να βγουν όλοι στον δρόμο να σφάζουμε ένα στον άλλο και να απειλούμε ένα στον άλλο. Αν κάποιοι. Γιατί κάποιοι γεύονται τα πρόωρα, όχι όλοι, πολλοί παίρνουν στα 65. Εγώ πήγα προχθές σε μια εταιρεία, μου λέει, εγώ όσο αντέχω μέχρι 80 θα είμαι εδώ. Μάλιστα. Εγώ όσο αντέχω δεν θα βγω. Έτσι, είμαι, λέει, φίλεργος. Είναι άλλοι που θέλουν να την κάνουν γρήγορα για να πάνε σε δεύτερη δουλειά, να πάνε στο χωριό τους. Είναι πώς βλέπει τη ζωή ο καθένας. Αν θέλει να συμβάλλει σε αυτό που λέγεται ανάπτυξη ή να είναι ένας κόθρος να αρμέγει. Εξαρτάται. Ποιος είχε την αγωγή αυτή? Ναι, την αγωγή του δεν ακούει. Έκλεψε τόσα. Έκλεψε τόσα ο άλλος. Τόσο ο Μάκης από το πρώτο θέμα. Τόσο ο Θέμος, τόσο αυτά. Τα νούμερα ακούγανε προχθές. Καταλάβατε λοιπόν γιατί ο λαός μας έγινε ο χαδελφιστής? Διότι ακούει συνεχώς ότι κάποιοι τρώνε. Εντάξει. Άρα και χάνεται μέσα στην εμπιστοσύνη και σου λέει είμαι βλάκας και δεν τρώω κι ό,τι μπορώ. Και θα συμφωνήσω με τον κύριο Λιφραγκή ότι θα έπρεπε οι απεργοί να κάνουν απεργία. Όχι για το θέμα το ασφαλιστικό. Για να πάρουν τα χρήματα πίσω από αυτά που τους φάγανε με τα δίθεν ομόλογα που παίζανε στο... Μετοχές. Μετοχές και αυτά που γίνανε τώρα τελευταία με κάτι ομόλογα που είχαν πάρει από κάποιες τράπεζες του εξωτερικού, την JP Morgan κτλ. Για να βγάλουν κάποια χρήματα ενδιάμεσα, να γίνουν κάποιοι πλούσιοι. Εντάξει. Ο πρόεδρος των δικαστών, των πυροσβεστών, ξέρετε τι είπε χθες? Ότι αν δεν δικαιωθούμε θα προσφύγουμε, να πούμε, στα ευρωπαϊκά δικαστήρια. Αυτό τα λέει όλα. Δηλαδή, αυτό είναι υγιής αντίδραση. Των πυροσβεστών. Βεβαίως. Ήτανε καταπέλτης. Τι θα προσφύγει, δηλαδή οι πυροσβέστες τι ζητούν? Τους χρωστάνε λεφτά από το 2004. Το πιστεύετε εσείς αυτό? Είναι η έκτακτη. Βεβαίως. Λοιπόν, οι εποχιακοί πυροσβέστες. Είναι και αυτό τώρα. Άλλοι είναι τακτικοί και πιάνουν κανονικά το μισθό τους, άλλοι είναι έκτακτοι και είναι απλήρωτοι. Τι είναι αυτό? Βεβαίως. Δηλαδή το ίδιο κράτος και για 6 μήνες στις μεν περιπτώσεις είναι γαλαντόμο, στις δε δεν έχει φράγκο. Δεν έχει. Ακούτε μόνο οι πυροσβέστες είναι? Ένα μπάχα. Όποιος έχει άκρη παίρνει. Αυτό που ακούμε από όλους μας στην Ελλάδα δεν ζούμε. Αυτό πρέπει να σταματήσουμε να το λέμε. Αυτό είναι η καρμυριά. Πρέπει ο καθένας να συμβάλλει. Αυτό είναι άλλο, η καρμυριά του Έλληνα, η ρωμαϊκή καρμυριά. Αυτό λέγεται ρωμαϊκή. Βέβαια, γιατί η έννοια της λέξης αυτό δεν μπορεί να κάποτε στο Κάραβελ, κύριε Αλιφραγκή, και γελάμε, χαχαχά, μας στην Ελλάδα ζούμε. Το έχω ξαναπεί. Μόνο τα χτυπάει. Στο Κάραβελ ήταν κάτι βουλευτές του Πασόκ και κάτι άλλοι του Γιωργάκη που γινόταν της νεολαίας. Μιλούσε, είναι 20 μέρες τώρα, ο Γιωργάκης. Στο Πασόκ, στη νεολαία. Και ήταν απ' έξω, λέει, μας λες κλέφτες, με κατηγορούσανε. Έλα, λέω, μας να σε κεράσουμε καφέ. Άλλο τόσο καλή. Κάτσαμε εκεί. Λέει, πες μου, ο Γιωργάκης κλέβει, έχει κλέψει? Στα ίσα, λέει, δεν σου λέω για τους άλλους. Τους άλλους, λέει, δεν με νοιάζει, μπορεί να κλέψανε. Ο Γιώργος Παπανδρέου έχει κλέψει? Λέω, δεν θα σου απαντήσω με ναι ή με όχι, αλλά θα σου πω ορισμένα πράγματα και θα μου πεις μόνος σου αν είναι κλέφτης ή όχι. Αφού σου απαντήσω, θα αφήνω την ετοιμιγορία να την βγάλεις μόνος σου. Λέω, ξέρει ο Γιώργος Παπανδρέου ότι στο ταμείο του Πασόκ μπαίνουν λεφτά από μίζες δημοσίων έργων?
Δεν μιλήσανε, κοκαλώσανε. Ξέρεις ότι έργο δημόσιο δεν λαμβάνεται άμα δεν δώσεις 15% μίζα? Μου λέει το ξέρουμε. Ξέρεις, του λέω, ότι όταν προμηθεύεται το κράτος λεωφορεία, αεροπλάνα, οτομοτρείς, προαστιακούς, άμα δεν σκάσουν η εταιρεία που τα προμηθεύει 20% δεν παίρνει δουλειά. Όλα αυτά πού πάνε? Μου λέει. Άρα γνωρίζει, λέει ο Γιώργος Παπανδρέου, ότι στο ταμείο του Πασόκ παίρνουν μαύρα λεφτά και γνωρίζει επίσης ότι όταν κολλάει 30.000 αφίσες παίρνει τιμολόγιο για 1.000, γιατί τα άλλα γίνονται με μαύρα λεφτά. Έτσι. Αυτό και δεν έχει κλέψει, σου λέω εγώ ίδιος. Δηλαδή δεν έβγαλε να πει αυτά τα 10 εκατομμύρια ευρώ φέρνει μου τα 7, τα πάω σπίτι μου. Αυτό, τέτοιου είδους. Το ότι όμως, αν είμαι εγώ πρόεδρος του κόμματος και ενημερωθώ τώρα, κύριε πρόεδρε, στο ταμείο μπήκε μια επιταγή 8 εκατομμύρια ευρώ, από αυτό είναι που μας έφερε τον προαστιακό. Και πω, ωραία, το γιορτάσουμε το βράδυ, πάμε να φάμε καμία ψάρια. Ναι. Τι είμαι? Λέει και θα σταματήσει αυτό ποτέ? Ακούτε απάντηση. Τι λέτε? Πριν από λίγο γινόταν συζήτηση ποιος είναι κλέπτης. Τώρα η συζήτηση πάει ότι η κλεψιά είναι μόνιμη σε αυτή τη χώρα. Πάει αλλού η συζήτηση. Πρόεδρε. Έγινε καθεστώς. Και άκουσε και τι άλλη απειλή μετά. Και περιμένεις να σε βγάλουν στις τηλεοράσεις να μιλάς? Με τέτοιες απόψεις περιμένεις και να φιλοξενείσαι και όλα, λέει. Ακούς? Είχαμε κι άλλη απειλή. Ότι καλά να πάθεις, κύριε Λεβέντη, και δεν σε φιλοξενεί κανείς, αφού η έννοια σου είναι ποιος άρπαξε από εδώ και ποιος... Πρόεδρε, να σας υπενθυμίσω κάτι. Πρόεδρε, να σας υπενθυμίσω κάτι για το θέμα αυτό. Μην πάτε μακριά. Μήπως ενθυμίστε τι έγινε το 1992-1993 που ο κύριος Αλαφούζος Πατήρ κατηγόρησε τον κύριο Μητσοτάκη ότι από κάποια χρήματα που έδωσε για το κόμμα τα έβαλε κάπου αλλού? Να. Το θυμάστε αυτή την υπόθεση αυτή? Και τι έπαθε ο Μητσοτάκη? Και νικούσε και ο κύριος Εύερ. Σκορδοκαΐλα του λένε. Στα κύθρα του Μητσοτάκη. Πήρε τις τσάντες ο Μητσοτάκης, σκορδοκαΐλα του αντάβαλε στο κόμμα ή στα Χανιά, σε σπίτια. Εκείνος μετάδοσε στο κόμμα. Αλλά τα λεφτά δεν τα βρήκε, λέει, πουθενά μέσα. Αποχαρακτηρισμό έκανε. Και προχθές έβγαλε ο Τριανταφυλόπουλος. Για το θέμα το... Ένα αποχαρακτηρισμό οικοπαίδου. Αλλά ο Αλαφούζος που κάθε τόσο καθαρίζει το Κηφισό, δεν καθαρίζει, μοιράζει λάμπες. Αυτός είναι πολύ φιλάνθρωπος. Ήμουνα την άλλη φορά στο Διόνυσο, λέει, βλέπεις εκεί απέναντι? Λέω, δάσος έβλεπα, όλο πέφκα. Λέω, ναι, βλέπω πέφκα. Τι τις βάλετε φωτιά, λέω? Λέει, όχι, λέει, αυτό δεν είναι πέφκα. Λέω, τι είναι? Λέει, έγινε οικόπεδα. Λέω, έγινε το πιο ωραίο δάσος στο Διόνυσο. Στο Διόνυσο. Λέω, μου λέει, αγόρασε 8 στρέμματα ο Αλαφούζος, αφού ήταν της κτηματικής εταιρείας του Δημοσίου. Αφού κάνανε τον αποχαρακτηρισμό, αγόρασε ο Αλαφούζος 8 στρέμματα. Και τι θα τα κάνει, λέω? Μου λέει, θα χτίσει 8 μεζονέτες και θα τα πουλήσει 5 εκατομμύρια ευρώ το ένα. Λέω, καλά, αυτός μοιράζει λάμπες για να βοηθήσει για το οικολογίες και δέματα. Αυτός καίγεται, λέω, για τον Κηφισό, μαζεύει πλαστικά, μαζεύει προφυλακτικά και δεν ξέρω τι μαζεύει. Και λέει, μαζεύει, και αυτή είναι η μία πλευρά, λέει, προς τον κόσμο. Είναι για να καλύπτει τα άλλα. Η άλλη είναι να κάνουμε υλοτόμηση στο ωραιότερο μέρος του Διονύσιου. Τέτοιου οι Έλληνες, σκουτόχορτο. Και ξέρεις, όποτε κάνει ο Αλαφούζος, τότε που έκανε που μάζευε αυτά τα πλαστικά από το Κηφισό, ευγαίναν όλοι οι βουλευτές του Πασόκου. Είναι ωραίος ο κύριος Λάμπο, είναι ο μόνος. Είστε το μόνο ραδιόφωνο που χάνετε για την ηχολογία. Είστε ο μόνοι που... Όλοι οι βουλευτές από τον Πάγκαλο μέχρι τον τελευταίο. Είστε οι μόνοι, είστε οι μόνοι. Θέλω να πω τώρα, ο Πάγκαλος, αν το δει το δάσος του Αλαφούζου στον ημιτό, τι θα πει? Ναι. Δηλαδή οι βουλευτές προσφέρουν την αξιοπρέπειά τους να την ποδοπατήσει ο κάθε Αλαφούζος για να βγαίνουν στα μικρόφωνα. Γι' αυτό είπα προηγουμένως, η πολιτική, τι χάλασε την πολιτική? Η ψήφος που λαμβάνεται με ψέμα και το μικρόφωνο που είναι σιγανοπαπαδιές όλοι μπροστά στο μικρόφωνο, αλλά από πίσω είναι κάτι φίδια, είναι κάτι κόμπρες. Καταλάβατε, κύριε Αλιφραγκή μου? Στέλνω σου πούμε και εσάς, γιατί είστε ο νεότερος. Μην πάμε μακριά. Να θυμίσω ότι για την Αττική Οδό, το κομμάτι του ημιτού που βγαίνει στα υλικά νερά και τα λοιπά,
αναγκάστηκαν να υλοτομήσουν πάρα πολλά δέντρα. Και οι οικολόγοι διαμαρτύρονται. Κάποιοι λέγανε ότι δεν μπορούσε να γίνει το έργο διαφορετικά. Ναι. Εγώ ξέρω όμως μια χώρα της Ευρώπης πάρα πολύ μικρή, σε σχέση με την Ελλάδα, που για ένα τέτοιο έργο που έφτιαξε πραγματικά ένα δρόμο χάρμα να το βλέπει κανείς, είχε υπερυψώσει με κολόνες ψηλά το στηρίξει στο δρόμο για να μην πειράξει ούτε ένα δέντρο. Εδώ τα δέντρα τα θέλουμε για την ξυλία, για το χειμώνα. Μπράβο. Υπερυψωμένο. Μιλάμε για κολόνες 100 μέτρων και 150 για να κάνουν το δρόμο πάνω από τα δέντρα. Άμα δεν κόψουμε τα δέντρα, πρώτον, πώς θα κάνει οικόπεδα ο κάθε αλαφούζος, και δεύτερον, πώς θα έχουμε για το τζάκι το χειμώνα κομμάτια ξύλα. Να κάνει είναι και ευεργέτες. Ο αλαφούζος δεν το κάνει για να πάρει οικόπεδα. Το έκανε για να έχω για να έχω ξύλα για τον τζάκι. Και επειδή συζητάμε για τον δρόμο αυτό που θα στήχησε κάπου στα εκατομμύρια, στη χώρα αυτή δεν πληρώνεται ούτε ένα σέντς διόδιο. Εντάξει, ούτε ένα σέντς διόδιο. Και εγώ θέλω 150-160 σχεδόν ευρώ το μήνα, ας πούμε, για να πηγαίνω διόδιο. Συν βενζίνα, συν αυτά. Μας έχουν δηλαδή ο μισθός φεύγει. Πρόεδρε, δεν πιάμε να φωνάξουμε. Πηγαίνει τώρα για 1.400 ευρώ στη δουλειά του. Ποια 1.400, 1.000 είναι. 1.000 είναι. 1.400 παίρνει από ΔΕΗ και πάνω. Γιατί αν πας από γύρω-γύρω, ακόμη χειρότερα θα σπάσει και το αυτοκίνητο. Θα σπάσει το αυτοκίνητο εκτός, ας πούμε, θα πας πού είναι η δουλειά? Υπερχοδέ. Που κανονικά οι υπάλληλοι του Υπερχοδέ έπρεπε να μην πληρώνουν διόδια. Δεν πληρώνουν τα νέα. Όταν πάνε για υπηρεσιακούς λόγους δεν πληρώνουν. Ποια υπηρεσία, ποιος το είπε αυτό? Όχι. Με υπηρεσιακό αυτοκίνητο ίσως δεν. Μόνο με υπηρεσιακό. Της υπηρεσίας. Άστα. Πιθανόν δεν μπορώ να ξέρω. Ένα σλόγγαν που είπε ένα στο ραδιόφωνο και πήρε τηλέφωνο και λέει για το αναψυκτήριο του Μαγκίνα, λέει κοκ, μπυρά, λέει λεμονάδες, πορτοκαλάδες, τσίπ. Και πενεύει τώρα αυτός που έχει την ψαγό. Το Μαγκίνα όμως τον προωθούν όλο στις τηλεοράσεις. Και επεμβαίνει αυτός που έχει τα μπυρά. Από πίσω πόρτα και τον ξαναβγάλανε. Και επεμβαίνει αυτός που έχει τα μπυρά και του λέει στο ραδιόφωνο, κοίτα, θα γίνουμε από 2 χωριά, άλλη φορά δεν θα αναφέρεις τα μπυρά, λέει, να πούμε. Δεν ξέρω τι θα κάνεις με το Μαγκίνα, τα κόψε, λέω, σου κάνω μήνυση στο σταθμό. Και εκείνος το ξανάβαζε, κόψ. Τσίπς, πατατάκια, μπυρά. Δηλαδή έγινε καυτό σατυριτικό. Αλλά εδώ που τα λέμε και το Μαγκίνα τώρα τον φάγανε. Δείξαμε την απόλυτη ηθική. Ενώ άλλοι είναι πολύ πιο λοποδίτες. Βέβαια. Έτσι. Έτσι, ναι, δεν είναι. Γιατί όλοι όσοι χτίζουν στο Κοροπή ως αναψυκτήριο δεν έχουν άδεια. Άρα λοιπόν, το 95% έχουν κάνει την κομπίνα του Μαγκίνα. Άρα λοιπόν η ίδια πολιτεία τους οδηγεί να κάνουν απατεωνιά. Γιατί, μήπως το κάνανε αυτό για να πληρώνουν, γιατί προσέξτε κάτι, η άδεια αναψυκτηρίου έχει μικρότερο κόστος από ότι να πεις ότι θα φτιάξω μια βίλα. Μήπως λοιπόν το κάνανε αυτό για να τους βοηθήσουν να φτιάξουν τα σπίτια τους με λιγότερα χρήματα. Όχι, θέλουν να προστατεύσουν τη ζώνη να μην γίνουν κατοικίες. Και αυτοί κάνουν κατοικίες γράφοντας ψευδώσεις άδειες ότι είναι αναψυκτήριο. Τότε να τα γκρεμίσουμε. Δηλαδή ο Μαγκίνας σίγουρα δεν ήθελε να κάνει κλαμπ για αναψυκτήριο. Ήθελε σπίτι να κάνει. Έτσι να εξηγούμεθα. Εκείνος παρέμει τον νόμο. Τότε δύο πράγματα συνέβησαν, Πρόεδρε. Ή τους δώσαν άδεια για αναψυκτήριο που έχει πολύ μικρό κόστος. Δεν τον ένοιαζε το κόστος. Κάποιος τους νοιάζει όμως. Το κόστος τώρα ή 3.000 ή 2.000. Κάποιος τους νοιάζει, Πρόεδρε. Κάποιος τους νοιάζει, Πρόεδρε. Το κόστος. Διότι την πισίνα πώς την έφτιαξε μέσα? Έχει και πισίνα. Έχει τόσες εταιρείες που φτιάχνουν. Έχω και φίλο. Ναι, αλλά μήπως όμως έχει άλλη. Έχω και ένα φιλαράκι που φτιάχνει ο Λάμαρης. Φτιάχνει όλο πισίνα. Μήπως όμως η πισίνα έχει μικρότερο κόστος αν δηλωθεί ένα ψυκτήριο το κομμάτι αυτό και άλλο κόστος για να δηλωθεί βίλα. Για να πάρει την άδεια. Στην πισίνα τα έξοδα είναι οι επιστρώσεις που βάζεις, είναι τα φώτα, τα ύφαλα φώτα. Αυτά και μια που μιλάμε για. Ήρθε και συζήτηση τώρα για τις άδειες. Μήπως ενθυμίστε ποιος ανέβασε το δικαίωμα για να χτιστεί ένα σπίτι, για την άδεια, ποιος τα ανέβασε? Κάποιος μου είχε πει ότι τα ανέβασε εκείνος που έγινε επί της κυβέρνησης. Ο Λιάσκας. Ο Λιάσκας, κομμουνιστής. Μπράβο. ΚΚΕ.
Όχι, ο Λάσκας νομίζω συνασπισμός. Μετά μάλλον μεταπεί αυτή. Ναι, και μετά είχε πάει και έφτιαξε το σπίτι της Αγγελοπούλου στο Μύκονο, στη Μύκονο, της Γιάννας. Όχι, να το φτιάξουμε. Είχε μπει και πρόεδρος του 2004, Αθήνα 2004 επισημήτη. Δεν υπάρχει θέμα. Πρέπει να γίνει κάτι. Αλλά δεν μπορεί να μιλάει ότι υποστηρίζει τα συμφέροντα του λαού και ταυτόχρονα να αναγκάζει κάποιον φτωχό που θέλει να φτιάξει ένα σπίτι να πληρώνει τα μαλλιά της κεφαλής του. Έχει βασιλόφρονες και χουντικούς η Χαλκίδα. Έχει πολλούς. Υπάρχει μέρος που δεν υπάρχει. Υπάρχει μέρος που δεν υπάρχουν. Αυτοί τι πιστεύουν, ότι θα γυρίσουν οι πατακοί? Αλλά μειονότητα αυτή, έτσι δεν είναι πολύ. Μην το λες αυτό. Που Καρατζαφέρη οι ψηφοφόροι είναι όλοι. Αυτούς που ξέρουμε. Πρόεδρε, αυτούς που ξέρουμε εμείς είναι να πούμε. Την άλλη φορά είδα σε ένα κανάλι έναν που έλεγε ότι ήταν του Γιαννόπουλου άνθρωπος του Βαγγέλη και είναι, λέει, στο κόμμα του Καρατζαφέρη. Και λέω, καλά, αυτός δίπλα του έχει διάλυτη, είναι. Μόνο αν είναι στραβός. Αυτός μόνο αν έχει στραβωμάρα, δηλαδή. Έλεγε ότι ήταν συνεργάτης του Βαγγέλη του Γιαννόπουλου και συγχρόνως ότι είναι, δεν θυμάμαι στο λαό του, δεν θυμάμαι το όνομά του. Αλλά λέω, αυτός ο άνθρωπος έχει δει τον Βορύδη, τον Πλεύρη, έχει γυρίσει να δει διπλανή του ή έχει, ας πούμε, έχει τίποτα, καμία οπτική ασθένεια, έτσι, τίποτα τύφλωση και δεν είδε δίπλα του και νομίζει ότι είναι, ξέρω εγώ, σε καμιά ένωση κεντρών, σε καμιά αριστερά. Πώς έχει πάθει κανένα τέτοιο πράγμα? Μπορεί να έχει αποκρούσεις. Δεν το κατηγορώ. Το σεβόμεθα, αλλά είχε και ο Γιαννόπουλος μέσα ακραίους, θα είχε βέβαια. Αυτός νόμιζε, δηλαδή, ετερόφωτος μέσω από τον Γιαννόπουλο θα μπορούσε να γίνει και βουλευτής. Εγώ τον ξέρω για ποιο λες τώρα. Εντάξει, αλλά ονόματα δεν κάνει, όχι. Γιατί ο άλλος που ήταν στο Πασόκ, ο Παπα. Ονόματα δεν λέμε, πήγε τον Καρατζαφέρη κι αυτός. Βγήκε και φώναζε για το μακεδονικό κι αυτός. Και λέω, πού καταντέει ο άνθρωπος? Πρόεδρε, επειδή πρέπει να λέμε τα καλά στη μνήμη του κύριου Γιαννόπουλου, είναι ο άνθρωπος που κάλεσε τους επιχειρηματίες των νυχτερινών κλαμπ και είπε, για να λειτουργούσουν τα μαγαζιά σας θα βάλετε 3 μουσικούς μέσα. Και τι έγινε? Βέβαια, σε μένα ερχόταν δηλαδή η βίζα, να πούμε, της κοπέλας της Ουκρανέζας τότε που είχαν, Μολδαβέζες και τέτοια. Δηλαδή ερχόταν η μετάκληση στο όνομά μου. Χωρίς 3 μουσικούς δεν δούλευαν τα μαγαζιά. Τον έκανε προς τιμή του και θέλουμε να το πούμε. Ήταν καλό αυτό. Λοιπόν, μετά βρήκανε, ας πούμε. Βοήθησε αυτός, εντάξει. Έκανε, για μας δεν ήταν αυτό, αλλά το άντεξε. Έκανε και κάτι άλλο που βοήθησε την ελληνική οικονομία. Όλα να τα λέμε. Και κράτησε κάποια σπίτια. Αποποινικοποίησε και να κάλυπτε επιταγή. Ναι, βέβαια. Έκανε σαν υπουργός, ήταν δικηγόρος, αλλά έκανε και τα λάθη του βέβαια. Ποιο ήταν το λάθος του Γιαννόπουλου? Ότι ενώ στο Πασόκ αναπτύσσονταν ληστεία, κλοπή, κάναν άλλοι, αυτός έλεγε χάριν της ενότητας όλοι μαζί. Και έτσι κράταγε, τον μεταγυριζόταν, τον χρησιμοποιούσαν δηλαδή οι άλλοι τον Γιαννόπουλο να μαζεύουν στις εκλογές στον κόσμο. Ενώ έπρεπε, αν είχε αντρισμό πιο έντονο, έπρεπε να πάει να πει, κύριοι, βγάλτε έξω αυτούς, αλλιώς εγώ δεν γίνομαι κουρελού να μαζεύω. Το σύνθημά του ήταν αυτό και κάνει αυτό, θα είχε σώσει το Πασόκ. Ενώ το άφησε να έχει μέσα όλη τη τηλεοποδησία και φτάσαμε στη σημερινή κατάσταση να βγαίνει βουλευτής του Πασόκ στις τηλεοράσεις και να ιδιάζει ο κόσμος και να κλείνει. Και ο Πασόκ και ο καφενείο πάω, λέγανε ποδόσφαιρο Διαμαντοπούλου, και έκλεισε. Διαμαντοπούλου μίλαγε στην ΕΤ κάπου, το κλείσε. Λέω, άσε ρε να δω λιγάκι βέβαια. Τι να δεις ρε πρόεδρε μου, λέει, και ήρθες εδώ να δεις, μου υποχρεώσεις να βλέπω κι εγώ, λέει. Είναι παθιασμένοι. Ναι. Όταν βλέπεις ανθρώπους να παθιάζονται και να ξυλοκοπούνται για το ποδόσφαιρο, από εκεί πέρα αρχίζεις και ανησυχείς. Ναι, γίνεται είδωλο πλέον αυτό, έχει μηδενιστεί πλέον η πολιτική στο πρόσωπό τους, έχουν ισοπεδωθεί ως προσωπικότητες και καταλήγουν εκεί ως λύση. Μα δεν πρέπει να παίζεις ξύλο για 2 ομάδες. Δηλαδή μιλάμε για, δεν ξέρω κι εγώ. Πού θα εκτονώσει ο άλλος? Εδώ σε ένα φανάρι έκλεισε ένα μηχανάκι και έβγαλε ο άλλος και τον σκότωσε.
Η τρέλα του τώρα πώς θα εκτονωθεί δεν ξέρεις. Κύριε Αλιφραγκή, έχετε παρακολουθήσει. Παλιά για ένα. Πώς λέγονταν ο Κοεμτζής, δεν ήταν πάνω. Ναι, δεν είπαν την παραγγελιά του και καθάρισε 4-5. Ναι. Για φαντάσου να είσαι σε ένα κέντρο να πούμε και να τη φας εσύ, να έχεις πάει μια φορά στη ζωή σου και να είναι εκείνη και να πεθάνει. Τουλάχιστον εγώ αν πήγαινα εκεί έτσι θα πάθαινα. Θα ήταν η μόνη φορά που πήγα. Κατάλαβες. Δεν έχετε καταλάβει, κύριε Αλιφραγκή, ότι σε ένα ποδοσφαιρικό αγώνα, αν βλέπετε, πάνε να πούμε πολιτικά στελέχη. Πάνε να πούμε γιατί πάνε. Για να υποστηρίξουν αν ο Ριβάλτο έβαλε τον γκολ και έτσι. Πάνε να πούμε για να κάνουμε να πούμε για τους ψήφους όλοι. Τη μόστρα τους και να δείξουμε ότι είμαστε. Γιατί ο Ολυμπιακός έχει πολλούς. Ναι. Λοιπόν, και σου λέει κάτι θα πάρουμε από εκεί από 10 κουβέντες για τον Ολυμπιακό και από μέσα το ασβρίζει και υποστηρίζει την άλλη ομάδα. Λοιπόν, αυτά αν γίνονται. Από τη στιγμή που ο κόσμος είναι τόσο εύκολα καθοδηγούμενος, αυτό κρύβει πολλά κακά. Όταν βρίσκεσαι σε άγνοια και λέει η τηλεόραση από το πρωί μέχρι το βράδυ, Άδωνη Γεωργιάδη, Τσίπρα, μετά εκεί δεν θα πας και εσύ στους πολλούς. Υπάρχει τώρα πολιτικό γίγνεσθε. Δεν έχει, ναι, μιμητική. Υπάρχει πολιτικό γίγνεσθε όταν βλέπεις να μην 2-3 ανθρώπους και βρίζουν και βομολογούν και δεν τους κόβει να πει ένας τέλος κύριε, τελείωσε, βγάλτε το μικρόφωνο έξω. Το έχετε δει. Ναι. Αλλά τους δίνουν και τον περισσότερο χρόνο ομιλίας, αν έχετε παρατηρήσει. Με την έννοια ότι πουλάει ο σαρκασμός και η γελιότητα. Και λέω εγώ, πρόεδρε, μήπως έχουν κάνει συμβιβασμό με τον ΟΤΕ και τους δίνουν χρόνο ομιλίας. Όχι, είναι. Ξέρεις ποιο είναι το κέρδος. Το κέρδος των βαρδινογέννητων και των αλαφούζων, ξέρεις ποιο είναι. Ότι όσο αποχαυνώνεται ο κόσμος και αποστρέφεται την πολιτική, τόσο αυτοί θα προβαίνουν στις παράνομες δραστηριότητες ελεύθεροι και ανεμπόδιστοι. Κατάλαβε το. Πίσω από όλο αυτό που εσύ θεωρείς απλά γελιότητα, υπάρχει μηχανισμός και σχέδιο. Μαφιόζικο σχέδιο. Ναι, ότι τα κανάλια έχουν έρθει σε χέρια 6-7 μαφιόζων που θέλουν να συνεχίσουν τη λαιλασία του δημοσίου χρήματος και όσο ο λαός τρώει κουτόχορτο, αυτό γίνεται ευκολότερα. Η πολιτική σου λέει ναι, με ήττα έχει ξεπέσει. Πρόεδρε, δεν είναι σαν και εμάς που μπαίνουμε εδώ και λέμε σε 2 λεπτά πάμε μέσα και ξεκινάμε. Εκεί γίνεται ολόκληρη ιστορία. Σαν σύριαλ να πούμε τι ηθοποιία πρέπει να παίξει ο καθένας με το που θα μπουν μέσα. Αφού σας είχα πει στη Θεσσαλονίκη, εκτιμούσα ένα Σόλωνα Αμπατζή δημοσιογράφο στο Μακεδονία. Λοιπόν, κάποια στιγμή είχα καιρό να τον ακούσω. Πρωινό κομπλέ το λέει. Στο Μακεδονία. Βάζω λοιπόν. Και είχε τη Βροχοπούλου. Παναγία. Είχε τη Βροχοπούλου και της λέω θα είναι 3 λεπτά 4. Αλλάζω κανάλι. Γυρίζω μετά από 3 τέταρτα. Συνέχισε τη Βροχοπούλου. Και λέει μας δώσανε και παράτα, λέει μισή ώρα ακόμη. Ζήτησε και παράτα. Γιατί λέει πουλάς. Γυρίζει και τη λέει. Και εκείνη κορδονότανε. Λέω Παναγία μου και του είχα εκτίμηση. Ήταν ένας διπλανός μου, λέω το ξέρεις ότι αυτός έχει βγάλει και εμένα. Λέει και πώς φύγες πρόεδρε σε αυτή τη μούρη, λέει. Ο άλλος ο διπλανός λέει πώς καταδέχθηκες εμείς. Λέω είχε πιο σοβαρότητα. Δεν φανταζόμουν. Έκανε συζήτηση με την Βροχοπούλου και της έλεγε ότι τον κόσμο τον ερεθίζεις, είσαι σωστή. Είσαι αυτή, θα βρεις δουλειά λέει σε κανάλι, θα γίνεις παρουσιάστρια, της έλεγε. Τους έλεγε να. Έπρεπε να κάνει... Και αυτός ο άνθρωπος δεν με έχει πάρει ένα τηλέφωνο να με βγάλει μια φορά. Έχει 5 χρόνια να με βγάλει. Εγώ γέλασα με το Ψωμιάδη πρόεδρε, τον κάλεσα σε ένα κανάλι και... Ήταν ζωρό. Τον κάλεσα σε ένα κανάλι και όταν του είπανε κοιτάξτε λίγο σύντομα ας πούμε γιατί τελειώνει ο χρόνος και λέει όχι δεν πάω πουθενά για 1 ώρα δεν με καλέσετε κυρία μου. Λοιπόν φύγε εσύ λέει να κάνω εγώ την εκπομπή. Το είχε πει παλιά. Πέθανε κανένα συγγενής του τώρα, το Ψωμιάδη, κανένα θείος του. Ο αδερφός του πέθανε. Το θέμα είναι ότι γελάμε απαθέστατα. Α, πέθανε. Πέθανε ο αδερφός του. Αν έχετε παρατηρήσει, το επίπεδο της τηλεόρασης μετά τις 12 το βράδυ είναι πολύ ανώτερο από όλη την ημέρα που παρακολουθεί ο κόσμος. Το επίπεδο το βράδυ λίγο ανεβαίνει, αλλά τις ωραίες εκπομπές, τις ξένες, τις μορφωτικές, τις δείχνουν συνήθως 3 ώρα το βράδυ, 4.
Και την όλη την ημέρα δεν έχουν πάει. Δηλαδή μετά την 3 τη νύχτα ανεβαίνει το επίπεδο. Και τι μας βάζουν τότε, ζώα, τα σαρκοβόρα θηρία. Και ο Αλαφούζος τότε βάζει, ξέρεις, σαύρες, μαϊμούδες. Αυτό που λέει ο Νίκος, κύριε Πρόεδρε. Όχι, ο Αλαφούζος μετά τις 3 τη νύχτα, νομίζω, στο Sky τηλεόραση, βάζει ζώα. Και είχε μια φορά ένα ωραίο, είχα υπνία, ανοίγω, ότι είμαστε από το χιμπατζή, από τους χιμπατζίδες προήλθαν οι άνθρωποι. Την θεωρία του Δαραβίνου. Ναι, και ότι είχε χιμπατζίδες που βαδίζανε στα 2. Θα δουν, δεν είναι λίγοι, ενώ οι πολλοί που είναι και ψηφοφόροι θα είναι στα κέντρα, θα γλεντάνε κάπου αλλού, οπότε λίγοι θα τη δουν. Έχει δίκιο ο πρόεδρος, γιατί βάζει πολύ ωραία ντοκιμαντέρ. Βάζει ωραία, ναι. Τα παρακολουθώ. Και σε ένα τεχνικό γραφείο ήμουνα στη Θεσσαλονίκη, ήταν γύρω στις 8 το βράδυ, φίδια είχε. Του λέω, δεν θα δούμε ειδήσεις. Δεν θα δούμε ειδήσεις. Λέει, αφήνω όλοι απατεώνες. Τα φίδια τουλάχιστον μου λέει, τα φίδια χαίρε την ψυχή μου να είμαι. Και ήταν 10 άτομα και γελάσανε. Λέω, ωραίος ο Αλαφούζος να είμαι, ωραίος. Δηλαδή είναι ένα... Με το ίντερνετ θα μπορέσει το ίντερνετ τώρα, ο συνασπισμός που λέει η γενιά του ίντερνετ, τι εννοεί δηλαδή? Τι πιστεύει, ότι είναι άμυαλοι όλοι οι νέοι και ότι μέσω ίντερνετ πώς τους προσελκύει ο συνασπισμός, για να καταλάβω τι κάνει? Με πάρα πολλούς τρόπους. Με διάφορα επιχειρήματα, Πρόεδρε. Με τι επιχείρημα, αφού δεν έχουν κανένα επιχείρημα. Τι επιχείρημα έχουν? Με πάρα πολλούς τρόπους. Πες μου ένα επιχείρημα. Να γίνουν οι αυξήσεις των συντάξεων προς τα άνω, αυτό. Με τέτοιο επιχείρημα. Αυτό ίσως, δεν ξέρω. Τα επιχειρήματα του συνασπισμού δεν τα έχω μάθει ακόμα, αλλά το θέμα ένα βασικό είναι αυτό που είπες, Πρόεδρε. Λένε... Να είναι προς τα άνω οι ένας συντάξεις. που παίρνει 2.000 θα πάρει κι άλλος που παίρνει 300 ευρώ, 2.000. Να πάει και εκείνος 2.000. Είναι να πούμε μια προπαγάνδηση μέσα. Το 4.000 μετά Χριστόν πότε? Κύριε Πρόεδρε, Πότε θα γίνει αυτό? Είναι για να γελάς. Γιατί ο Μάξιμος, ο παπάς, λέει ότι η Δευτέρα Παρουσία είναι το 2013. Οπότε ο Καραμαλής τι κάνει νόμους τώρα για το 18, το 19, δεν έχει ακούσει το Μάξιμο? Όχι. Ο Καραμαλής πρέπει να είναι και αυτός τρελός. Κάνε ένα νομοσχέδιο τώρα και λέει μετά το 2013, ένα χρόνο παραπάνω εσύ, 2 μήνες εσύ, ο Μάξιμος ο παπάς ο άλλος έχει βγάλει ότι το 2013 είναι Δευτέρα Παρουσία. Άρα τι θέλει ο Καραμαλής στο νομοσχέδιο? Υπάρχει νομοθεσία αυθαιρεσίας. Δεν το κατάλαβα, αλήθεια. Και ο Μάξιμος δεν είναι... Με ένα Μητροπολίτη εκεί στην Κόρινθο κοντεύει να τον... είναι μαλωμένος. Κύριε Πρόεδρε, εσείς όσους λένε θα ψηφίσουμε Τσίπρα, ξέρουν γιατί θα ψηφίσουν Τσίπρα? Όχι, γιατί το λέει ο γιατί το νέα αντένα, γιατί βγαίνει η δημοσκοπήση ότι πήγε 19, θέλουν να είναι με τους πολλούς. Ναι. Σου λέει ρε Λεβέντη να είμαι σε ένα με το 1, με το 2, εκεί πάμε να πούμε είναι 19 αμέσως, είμαστε πολλοί. Αν σκέφτονται έτσι, πώς θα τους αλλάξει η νοοτροπία? Άρα λοιπόν φτάνουμε σε ένα τέλμα. Είναι πολιτικό τίποτα. Το πολιτικό τίποτα. Δεν το ξέρεις, δεν έχεις ακούσει το 0 όταν βάλεις απόλυτη τιμή μέσα, τι γίνεται? Τίποτα, 0. Είναι περιποιημένο τότε. Έκανε και ένα Σαρδάμ ωραίο πάντως, που έλεγε για ποια αριστερά εσείς, κύριε Παπανδρέου, λένε το χρηματιστήριο με τους τροχονόμους. Ήθελα να πει τους τρομονόμους να πούμε και λέει τροχονόμους. Ο πολιτικός ο μεγάλος. Πάντως, Πρόεδρο Παπανδρέου άνοιξε την πόρτα. Ο Τσίπρας όταν μιλάει στο συνέδριο του Πασόκ τα διάβαζε? Όχι, τα έχει μελετήσει από πιο μπροστά. Ναι, τα διάβαζε όμως? Όχι. Είναι επιτυχία αυτό. Ναι. Τον έχουν κάνει πολλά ρεπορτάζ. Ολόκληρος Καραμαλής και ολόκληρος Γιώργος Παπανδρέου, άμα δεν διαβάσουν δεν βγαίνουν απάνω. Πρόεδρε, εύστοχη ερώτηση, γιατί έχω κάνει πολλά ρεπορτάζ στην Χαλκίδα που επισκέπτομαι συνέχεια. Είναι έπαθα πλάκα. Ούτε με σημειώσει με τίποτα. Έρχεται όπως είναι σκέτο. Αυτό είναι σημαντικό. Αυτό δείχνει ότι έχει μια παιδεία. Τι πολιτικό περιεχόμενο όμως έχουν αυτά. Εντάξει, άλλο ρε παιδί. Μα οι άλλοι όμως τα διαβάζουν. Οι άλλοι έχουν και την αδυναμία ότι πρέπει να διαβάζουν. Ναι, κύριε Πρόεδρε. Ένας πολιτικός όμως, ένας πολιτικός πρέπει να έχει κρατήσει και σημειώσεις. Άλλο σημειώσεις, μίλα για υγεία, μίλα για παιδεία και άλλο. Τους βλέπεις, ο Καραμαλής κοιτάει, γυρίζει, πήγε στο... Ο Γιωργάκης τη νύχτα που κέρδισε ας πούμε το Βενιζέλο 11 Νοεμβρίου, ούτε τότε ρε παιδί μου δεν μπορούσε να αρθρώσει και έβγαλε από μέσα Πρόεδρε, μια που είπατε για υγεία. Ούτε τότε, ένα ευχαριστώ πολύ δηλαδή δεν μπορούσε να το πει. Πρόεδρε, μια που είπατε για υγεία, μπορώ να σας πω το εξής. Ποια είναι η θέση των κομμάτων
στην απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας που δίνει στους επιχειρηματίες το πάνω χέρι στα διαγνωστικά κέντρα? Τι δεν το άκουσα αυτό. Υπήρχε κάποιος νόμος που προέβλεπε ότι τα διαγνωστικά κέντρα έπρεπε να διοικούνται από γιατρό και να έχουν οι γιατροί τουλάχιστον 5% των μετοχών. 50? 5. Το 50 και άνω. Τουλάχιστον το 50%. Εντάξει. Τώρα αυτό ανετράπει με απόφαση Συμβουλίου Επικρατείας που δίνει δικαίωμα πλέον να μην είναι γιατροί μεγαλομέτοχοι. Ο Βγενόπουλος που έχει το υγεία. Ο Βγενόπουλος που έχει το υγεία δεν έχει καμία σχέση με την ιατρική. Ο Αποστολόπουλος ήταν λογιστής του υγεία που έχει το ιατρικό κέντρο. Δεν είναι γιατρός. Εντάξει, δεν μιλάω για τα ιδιωτικά θεραπευτήρια. Αλλά για μιλάω για τα ιδιωτικά διαγνωστικά κέντρα. Και αυτή. Εδώ ένα νοσοκομείο δεν χρειάζεται ένα γιατρό. Έχει ανάγκη ένα μικρούλι διαγνωστικό. Πρόεδρε, όταν μπορείς να κάνεις, συγγνώμη, ένα θηρίο, ένα θηρίο που δουλεύουν μέσα 1000 γιατροί και εσύ να είσαι χωροφύλακας όπως ήταν ο Κουτσόγιοργας. Όταν δεν μπορείς να κάνεις μικροβιολογία. Ναι, σε παρακαλώ. Ψήλους τάχερα κι εσύ. Το άλλο όμως που δεν είναι ψήλους τάχερα είναι γιατί δεν αφήνουν άδειες νοσοκομείων να γίνουν καινούριες. Είναι κλειστό το επάγγελμα. Γιατί πρέπει να οικονομήσουν οι συγκεκριμένοι. Το καζίνο του Φλίσβου γιατί το κόψανε? Για να έχει δουλειά το Λουτράκι και η Πάρνηθα. Δεν αφήνουν, ούτε γυροκομεία αφήνουν. Δεν είναι ανοιχτές οι άδειες ούτε στα γυροκομεία, ούτε στα νοσοκομεία, ούτε και στα ταξί βέβαια. Άμα πας να βγάλεις άδεια φαρμακείου, πρέπει να έχει 250 μέτρα απόσταση από άλλο φαρμακείο. Γιατί αν πάμε 2-2 οι φαρμακοποιοί δεν δουλεύει κανένας. Θα σας έκανε το επάγγελμα, εντάξει. Δεν το ξέρεις τώρα. Η ΔΕΗ γιατί είναι μονοπόλιο? Άμα δώσουν και σε ιδιώτες φωτοβολταϊκά να κάνουν κτλ. Δεν τελείωσε. Όλοι αυτοί που γυρίζουν και τρώνε τις σερβιέτες να δουν τι θα τρώνε. Ήταν ένας Αμερικάνος, του λέει. Μονοπόλιο είναι και πέφτει έξω. Την προηγούμενη φορά συζητούσαμε για την Αμερική. Μου λέει ένας Αμερικάνος, αν γινόντουσαν απεργίες τέτοιου είδους στην Αμερική, θα τους είχαν διώξει όλους. Στη ΔΕΗ της Αμερικής δεν υπάρχει λόγος να σου κόψουν. Εδώ είναι εξεγέλασε. Και το άλλο σκάνδαλο με τη ΔΕΗ που είπε ο κύριος Καρατζαφέρης. Είσαι πολίτης της καλύτερης χώρας του κόσμου. Είσαι της Ελλάδος πολίτης. Ο Κολλάς ξεβρακώθηκε την άλλη φορά έξω από τα δικαστήρια, θυμάσαι? Γδιτός. Και τα λεωφορεία, δεν θυμάσαι την ιστορία? Πάλι και εκείνοι, για να μην χάσουν τα κρατικά λεωφορεία, έβγαλε τα βρακιά του. Το άλλο σκάνδαλο που φέρνουμε δεν το θυμάσαι? Όχι, δεν το θυμάμαι. Το άλλο σκάνδαλο που ορισμένοι, το είπε ο κύριος Καρατζαφέρης στην εκπομπή του εδώ στο Έξτρα. Ο Γιώργης? Ναι. Του δώσαμε εκπομπή του Γιώργη εδώ? Όχι, ο Σπύρος Καρατζαφέρης. Είπε ότι ορισμένοι 3 ιδιώτες παίρνουν 100 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο από τη ΔΕΗ για να φέρουν ρεύμα από την Τουρκία εδώ. Λες και δεν μπορεί να το κάνει η ΔΕΗ μόνη της. Άρα λοιπόν βλέπουμε πολλές τρύπες στον κρατικό τομέα. Όταν αγοράζουμε τα βάζουμε μεσολαβητή να τα αγοράσει. Το κράτος δεν μπορεί μόνο του. Βλέπουμε πολλές τρύπες ορισμένων που κονομάνε χοντρά. Και όλοι οι άλλοι κοιτάνε ποδόσφαιρο και κουτόχορτο, πάνια. Και, μα άμα λείψει το επάγγελμα του Μασίτη. Ναι, κύριε Πρόεδρε, προσέξτε. Το καλύτερο επάγγελμα είναι ο Μασίτη. Ανεμογεννήτρες αφήνουν για να παράγουν ρεύμα. Ούτε βολταϊκά τόξα. Το νοσοκομείο της Χαλκίδας δεν έχει αξονικό τομογράφο και ψάχνουν να κάνουν τώρα καινούριο νοσοκομείο. Και να πηγαίνετε σε ιδιωτικά. Μπράβο. Λοιπόν, και ο μόνος που παλεύει. Εσείς κρατικό θέλετε? Όχι. Όχι, σε ιδιωτικά. Πώς θα δουλέψουν θέλω να πω που τα φιλαράκια μας? Δεν έχουν αξονικό τομογράφο και θέλουν να χτίσουν τώρα ολόκληρο καινούριο και προς τιμή του κ. Αγγελάτου, του Προέδρου, που κάνει αγώνα. Διότι είναι και εκεί απλήρωτοι. Και μιλάνε για καινούριο νοσοκομείο. Το ρεπορτάζ τρέχει. Θα έρθω να τον εδώ. Θα έρθουμε και θα κάνουμε και ρεπορτάζ πολύ καλό. Κυρίες και κύριοι, περαιώθη ο χρόνος της σημερινής διαδικασίας. Κάθε Κυριακή μετά τις 11 η ώρα το βράδυ, 3ωρη εκπομπή στο Έξτρα ο πολιτικός μαραθώνιος. Η εκπομπή μεταδίδεται και δορυφορικά από το δορυφόρο Hotbird και στο ίντερνετ στην ιστοσελίδα μας www.enosikendron.gr μπορείτε να μπαίνετε και να βλέπετε την εκπομπή μας με εικόνα και με ήχο. Επειδή αναμένουμε εκλογές μετά το Πάσχα και εκλογικό ευνηδιασμό, παρακαλώ να κρατάτε επαφή με τα κεντρικά γραφεία της Ένωσης Κεντρών στην οδό Καρόλου 28. Καρόλου 28 στην Αθήνα. Θα ξεκινήσουμε και η οικονομική εξόρμηση που θα αφορά τη δυνατότητα του κόμματος να μετάσχει στις εκλογές με πλήρεις υποψηφίους σε όλη την επικράτεια. Σας ευχαριστώ τον κύριο Αναγνωστόπουλο για την εδώ παρουσία του. Ευχαριστώ το φίλο μας τους μουσικούς από τη Χαλκίδα. Θα ανταποδώσουμε ερχόμενοι στη Χαλκίδα την καλή σας εδώ παρουσία. Ευχαριστούμε και τον κύριο
Αλιφραγκή και τον κύριο Νικολαίδη. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Ο κύριος Αλιφραγκής δεν ήξερε γιατί όταν θέλουμε να αγοράσουμε αεροπλάνα βάζουμε μεσίτη. Το λαδάκι, Νίκο. Το λαδάκι δεν είναι λάδι καλαμόνα εκεί, είναι κάποια δισεκατομμύρια. Ευχαριστώ και εσάς, κυρίες και κύριοι, για την υπομονή σας.